Με μεγάλη χαρά και συγκίνηση και μεγάλη τιμή εκπροσωπώ σήμερα την ελληνική κυβέρνηση στις εορταστικές εκδηλώσεις εδώ στην πόλη σας. Τιμούμε τους ήρωες της Επανάστασης, όλους αυτούς που θυσιάστηκαν για να μπορούμε σήμερα να έχουμε δημοκρατία, ελευθερία, ελευθερία λόγου, ευημερία. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά σε όλους. Η μέρα μνήμης σήμερα, η εθνική επέτειος της 25ης Μαρτίου. Η μέρα που κλήρος και έθνος έδωσαν έναν αγώνα υπερπάντων για την ελευθερία μας, για να απολαμβάνουμε σήμερα εμείς το μεγάλο, το ύψιστο αγαθό της ελευθερίας. Οφείλουμε ένα τεράστιο χρέος προς τους προγόνους μας, στους οποίους οφείλουμε την ελευθερία μας. Πρέπει να θυμόμαστε, να μην ξεχνάμε. Έχουμε χρέος απέναντι στα παιδιά μας, να τους μάθουμε την ιστορία του έθνους μας. Έχουμε εμείς οι γονείς, έχουν οι διδάσκοντες στα σχολεία, έχει η πολιτεία. Και με τη σημερινή μέρα, με την ευκαιρία της σημερινής μέρας, θέλω να πω ότι η χώρα μας, η πατρίδα μας, περνάει δύσκολες ώρες. Η ιστορία μας δίδαξε ότι μόνο ενωμένοι μπορούμε να προχωρήσουμε και να συνεχίσουμε την παρακαταθήκη των προγόνων μας. Ενώ αντίθετα, η ιστορία μας διδάσκει ότι όποτε ήμασταν διχασμένοι, τότε συνέβησαν όλα τα δεινά στον τόπο μας. Χρόνια πολλά σε όλους, με υγεία. Με αίσθημα εθνικής περηφάνειας γιορτάσαμε και σήμερα την 25η Μαρτίου, την ημέρα εκείνη που ξεκίνησε η παλιγενεσία του έθνους μας και που σημάδισε την νεότερη ελληνική ιστορία, καθώς ξεκίνησε η διαδικασία για την ίδρυση του νέου ελληνικού κράτους. Μνήμονες των στιγμών εκείνων δεν τα έχουμε απλώς στη μνήμη μας για να τιμώ τους προγόνους μας, αλλά να αντλούμε σημαντικά παραδείγματα για το παρόν και κυρίως διδάγματα για το μέλλον. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους, 25η Μαρτίου. Μια ημέρα όπου θυμούμαστε με κατάνοιξη και υπερηφάνεια τους προγόνους μας, οι οποίοι μας χάρισαν το υπέρτατο αγαθό της ελευθερίας. Ταυτόχρονα, η γιορτή αυτή, η επέτειος, είναι άρρητα συνδεδεμένη και με τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, το χαρμόσυνο αυτό μήνυμα με τον ερχομό του Μεσσία. Θέλω να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά, ομοψυχία, συνένεση, ενότητα και όλα θα πάνε καλά. Χρόνια πολλά, ζήτω η Ελλάς. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στην Ελλάδα, χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες. Διπλή γιορτή σήμερα. Γιορτάζουμε πλέον 203 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, από τους αγώνες των προγόνων μας, που καλούμαστε καθημερινά να τιμούμε με τη δική μας παρουσία και με τη δική μας αγωνιστικότητα. Οι συνθήκες μπορεί να έχουν αλλάξει, τα δεδομένα και τα ζητήματα να είναι διαφορετικά, όμως ακόμη και σήμερα η επιτυχία στον αγώνα οφείλει κοινή προσπάθεια, συνεργασία και στόχους σε υψηλά ιδανικά. Ιδανικά που υπηρέτησαν και πλήρωσαν με το αίμα τους οι προγονείς μας, δείχνοντάς μας το δρόμο, το μονόδρομο της συνεργασίας και της συνεννόησης. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους τους εορτάζοντες, χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες, χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας.